Θα καταγραφεί και αυτό. Λοιπόν, τώρα προπατούμε ή πορπατούμε. Και τα δύο. Πού? Τι σημαίνει όμως? Λοιπόν, στο κριτικό γλωσσικό ιδίωμα υπάρχει ένα περίεργο φαινόμενο, άκουσε παρατήρηση, το οποίο ονομάζεται επιστημονικά ο αναγραμματισμός του ρο. Έτσι λοιπόν σε πάρα πολλές λέξεις το ρο αλλάζει θέση και προηγείται ενός άλλου συμφώνου. Δηλαδή λέγανε στην φράση αντί γνωρίζω, γρονίζω. Λέγανε αντί πικρός, πρικός. Λέγανε αντί αρσενικό, ασερνικό. Είχαν σε πάρα πολλές λέξεις αναγραμματισμό του ρο. Το ίδιο γίνεται και στο περπατώ. Το πορπατώ γίνεται και πρόπατο. Κανονικά είναι πορπατώ όμως, έτσι. Δεν υπάρχει κανονικά. Θα σας πω είναι Τεχνολογικά δεν βάση του περπατώ. Του περπατώ είναι πόρπατο. Βάση του περπατώ. Αλλά είπαμε ότι στην Κρήτη έχουμε ένα γραμματισμό του ρο σε πάρα πολλές λέξεις. Το καταγράψεις? Μια είμαστε στα σφακιά. Τα σφακιά έχουν ένα δικό τους γραμματισμό στο ρο σε μια λέξη που δεν την έχει η υπόλοιπη Κρήτη. Δηλαδή η λέξη κοπριά που λέει Κρήτη, γιατί αυτή θα τελειώνουν όλα σε να την πούνε κοπρέ, λένε κροπέ. Ναι. Κάνουν αναγραμματισμό στο ρο στην Κοπριά. Η κροπέ των οζώ.